Γεια σας φίλες και φίλοι του καναλιού Εν Κινήσει. Γεια και σε όλες και όλους που μπαίνετε για πρώτη φορά στο κανάλι. Επειδή θέλω να είμαι δίκαιος και να αναδεικνύω σφαιρικά ένα θέμα, χθες και προχθές αναφερθήκαμε λίγο έντονα στο κομμάτι ότι η Μαρία Καριστιανού πρώτα δεν μίλησε στο Σύνταγμα και αυτό ήταν αποτέλεσμα σύμφωνα με την ίδια, ότι κάποιοι ήταν αρνητικοί, κάτι που επιβεβαιώθηκε και στον πυρήνα του συλλόγου όταν επιχείρησε στο διαδίκτυο να αναρτήσει τα λόγια της ομιλίας που δεν έκανε και τις κατέβασαν 2 φορές στην ανάρτηση. Πάνω κάτω μόνο και μόνο από αυτό είναι αποδεδειγμένο ότι είχε δίκιο, ότι κάποιοι ήταν αρνητικοί να μιλήσει. Παρ' όλα αυτά, για να το κλειδώσουμε από όλες τις πλευρές, οφείλω να σας δείξω και τι είπαν οι άλλοι πρωταγωνιστές του περιστατικού, υπόλοιποι συγγενείς των θυμάτων, και αν την επιβεβαιώνουν ή αν έβγαλε από το μυαλό της, ήταν δηλαδή εντύπωση δική της ότι δεν ήθελαν κάποιοι. Πάμε να δούμε τι από τα δύο συμβαίνει, ακούγοντας πρώτα τον Πάνο Ρούτσι, πατέρα του Ντένις, και στη συνέχεια τον Ηλία Παπαγγελή, πατέρα της Αναστασίας. Ήταν που της έλεγα, την παρακαλούσα να κάτσει να μιλήσει. Και εκείνη δεν ήθελε να φύγει. Αυτό είναι όλο. Όλο αυτό που έχει βγει προς τα έξω. Άρα εσείς της λέγατε, Μαρία, κάτσε να ανέβεις να μιλήσεις. Αυτό ακριβώς. Μπορεί να σας επιβεβαιώσει και η ίδια. Δηλαδή όλο αυτό που βγήκε, δεν ξέρω πώς το βγάλανε και γιατί το βγάλανε, αλλά αυτό που της έλεγα εκείνη τη στιγμή, Μαρία, σε παρακαλώ, μην φύγεις. Ήρθες που ήρθες. Κάτσε να μιλήσεις. Όχι, λέει, δεν μπορώ άλλο, φεύγω. Και η κυρία Καριστιανού τι σας απαντούσε, γιατί βλέπουμε να σας απαντά σε κάποιον έντονο τόνο. Όχι, αυτό, ότι δεν θα μιλήσω. Νευρίασε, δεν θα νευρίασε. Απλώς δεν ήθελε άλλο να κάτσει. Πολύ ωραία. Για να καταλήγουμε σε συμπεράσματα, από αυτά που βλέπουμε εδώ, ξεκαθαρίζεται το εξής. Ότι ο Πάνος Ρούτσι δεν ήταν ούτε αρνητικός σε κάτι, ούτε μάλωσε μαζί της, ούτε τίποτα. Προφανώς σε έντονο κλίμα, έχοντας η ίδια δυσανασχετήσει, του εξέφραζε παράπονα για το ότι κάποιοι άλλοι ήταν αρνητικοί. Πάμε παρακάτω. Πάμε στον Ηλία Παπαγγελή. Εσείς είπατε ότι κράτησαν πάρα πολύ οι ομιλίες, κράτησαν οι ομιλίες ώρα και είναι λογικό κάποιοι γονείς, ανάμεσά τους και η κυρία Καριστιανού, να κουράστηκαν και να κουράστηκε και ο κόσμος που είχε έρθει για να σας ακούσει. Αυτό συνέβη ή εμποδίστηκε η κυρία Καριστιανού? Γιατί είπε ότι αισθάνθηκα ότι κάποιοι δεν ήθελαν να μιλήσω και στη συνέχεια σε ανάρτησή της στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης είπε ότι δεν με άφησαν να μιλήσω, τα λέω εδώ λοιπόν, και κατέθεσε με μια εκτενή ανάρτηση την ομιλία της. Λίγο πριν φτάσει, επειδή περίμενα και εγώ να την δω εκεί στο φυλασσόμενο χώρο, μίλησα με τον πρόεδρο, με τον κύριο Ασλανίδη. Και τον ρώτησα αν έχει πληροφορίες, αν θα έρθει. Και μου είπε δεν ξέρει. Τον ρώτησα αν θα μιλήσει. Μου είπε δεν ξέρει, αλλά κάποιοι αντιδρούν και δεν θέλουν να μιλήσει λόγω των θεμάτων που έχει κατά καιρούς. Λόγω της απόφασής της να πολιτευτεί. Άρα επιβεβαιώνεται απόλυτα η Μαρία Καριστιανού και από την πλευρά του Ασλανίδη. Κάποιοι δεν θέλαν να μιλήσει. Δηλαδή, για να καταλάβω, άτομα κομμάτων δεν θέλαν να μιλήσει μια μάνα που έχασε το παιδί της, επειδή έχει ανακοινώσει ότι μελλοντικά θα δημιουργήσει ένα κόμμα, ενώ οι ίδιοι είναι ήδη σε κόμματα με συγκεκριμένη πορεία, λάθη και καταστροφές στη χώρα, αλλά και ζημιά στο ίδιο το θέμα των τεμπών. Τα κόμματα είναι ελεγκτής κυκλοφορίας, δηλαδή να εγκρίνουν ή όχι ποιος συγγενής θα μιλήσει για το παιδί του, και αν δεν είναι δικός τους, τον κοιτάνε με μισό μάτι. Έπρεπε δηλαδή ή να κάτσει στα αυγά της και να μην κάνει τίποτα, ή να μπει στο δικό τους κόμμα για να είναι ευχαριστημένοι. Αλλά πέρα από αυτό, δικαίωμά τους είναι η δυσαρέσκεια ή η ευχαρίστηση και η ταύτιση με την προσέγγιση που κάνει κάποιος. Δεν του πέφτει όμως κανένας λόγος, ειδικά όταν είναι έξω από το βαθύ πυρήνα του πένθους, μέσα στον οποίο βράζει αυτή η γυναίκα. Δεν όρισε κανένας κουμανταδόρους, κομματανθρώπους, χειρισμούς, συγκεντρώσεις, συνελεύσεις, οργανώσεις γονιών. Τόσο αν πλέον έχουν αυτή τα ενία και συγγενείς είναι απλά καλεσμένοι. Αν φτάσαμε σε τέτοια επίπεδα, τι να πω. Το είπα ότι αν έρθει δεν μπορείς να εμποδίσεις μια μάνα να μιλήσει. Μου λέει όχι, βεβαίως να μιλήσει. Άρα και ο πρόεδρος του Συλλόγου Συγγενών Θυμάτων των Τεμπών θετικός ήταν στο να μιλήσει. Κάποια στιγμή είδαμε ότι έφτασε. Εκεί χαιρετήθηκε με τον κόσμο, επειδή μου είπε ο κύριος Ασλανίδης ότι δεν είναι στη λίστα των ομιλητών. Αυτό σημαίνει ότι δεν είχε ζητήσει να μιλήσει, άρα δεν είχε προγραμματιστεί η ομιλία της. Το λέω εδώ, φέρνω λίγο το δικό μου ρεπορτάζ. Μου είπε ο κύριος Ασλανίδης, γιατί μιλήσαμε την Παρασκευή, γιατί είχαμε μια προγραμματισμένη συνέντευξη. Τον ρώτησα αν θα μιλήσει η κυρία Καριστιανού, μου λέει δεν έχει κατατεθεί έτσι. Όταν λοιπόν πήγα και τη χαιρέτησα, της είπα ότι επειδή δεν είστε στη λίστα, όταν ανέβω να μιλήσω, μόλις τελειώσω, θα σας καλέσω εγώ στο βήμα. Και μου λέει εντάξει.
Κάποια στιγμή λοιπόν. Άρα σε συνομιλία που είχατε εσείς με την κυρία Καριστιανού. Που είχαμε μαζί. Της είπατε, Μάρια, όταν ανέβω εγώ θα σε φωνάξω να μιλήσεις. Θα σε φωνάξω να μιλήσετε, ναι. Όταν πλησίαζε να τελειώσει η ομιλία μου, κοίταξα προς τα εκεί που ήτανε Ναι. και δεν την είδα πουθενά. Τέλος πάντων, τέλειωσα την ομιλία μου, κατέβηκα και ρώτησα εδώ και τον Πάνα και τους άλλους, πού είναι ρε παιδιά η κυρία Καριστιανού, έφυγε. Γιατί έφυγε, κουράστηκε. Μάλιστα. Γιατί κουράστηκε, πάμε στο γιατί κουράστηκε και τι προηγήθηκε. Είναι γεγονός ότι η μέρα χθες ήταν αφιερωμένη στα τέμπη και στα θύματα και στους συγγενείς και ήταν πολύ μακρόσυρτες οι ομιλίες του Εργατικού Κέντρου, των σωματείων, των σιδηροδρομικών. Των αλληλέγγυων τέλος πάντων και των ανθρώπων με τον έναν τον άλλο τρόπο εμπλέκονται. Σωστά να ακουστούν όλα αυτά, αλλά θα έπρεπε να υπάρχει ένα χρονικό όριο, δηλαδή 5 λεπτά, 10 λεπτά. Κατανοώ τι λέτε. Είχαμε ομιλίες που ήταν σχεδόν 1 ώρα. Κατάλαβα Και τι λέτε. κούρασαν πάρα πολύ. Θέλω να σας ευχαριστήσω και τους δύο πάρα πολύ. Δικαιολογημένο απόλυτα και για το ότι κουράστηκε και σωματικά προφανώς να στέκεται όρθια, αλλά και είναι όλη η κοροϊδία σε μια σκηνή στην οποία εσύ θα είσαι ο πρωταγωνιστής, να είσαι όχι ο κουμπάρσος, ο θεατής στη γαλαρία. Αν δεν μιλήσουν όλοι οι συγγενείς, τότε ποιος? Το όλο θέμα είναι αυτό που σύρουν λοιπόν γύρω τους και φέρουν οι συγγενείς και όχι οι ίδιοι συγγενείς. Και όλο αυτό θα πολλαπλασιάζεται, θα διωγγώνεται και θα παρασιτεί ώσπου τελικά θα φέρει την πλήρη διάλυση του κινήματος που με υδρότα έφτιαξαν οι γονείς, αν δεν ενωθούν όλοι. Τη διάσπαση δεν την έφερε η Μαρία. Η Μαρία απλά με ένα παράλληλο δρόμο πάει να αναβαθμίσει τον όλο αγώνα χωρίς να αναιρεί ή να καταστρέφει τίποτα. Το όλο πρόβλημα είναι ο κίνδυνος που ένιωσε το υπόλοιπο πολιτικό σύστημα στην ενδεχόμενη δημιουργία του κινήματος Καριστιανού, που είχε ως αποτέλεσμα να θέλει να τη συκοφαντήσει, να την αποσπάσει και να την αποξενώσει από το κίνημα των τεμπών για να τη υφαρπάξει τη δύναμη, να τη μειώσει το κύρος, να την εξουθενώσει ψυχικά, ώστε οι ίδιοι πολιτικά να κινδυνεύσουν λιγότερο. Είναι κοινική εξήγηση, αλλά αυτή είναι. Γονείς, ενωθείτε. Εγώ πιστεύω το Ρούτσι και τον Παπαγγελή. Πιάστε τον Ασλανίδη να ενωθείτε και πάλι με τη Μαρία. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Αυτά είχα να πω. Κάντε μια εγγραφή αν σας άρεσε το βίντεο. Περιμένω τα σχόλιά σας. Και κυρίως μια κοινοποίηση θα ήταν καλή να συμβεί. Γεια σε όλους.